κουραστεί. Θα μου πέσουν όλα αυτά τα κουτιά. Κι εγώ, μπαμπά, εσύ τι κάνεις εκεί πέρα στην άκρη? Κορίτσια, σταματήστε. Προσπαθώ να κουβαλήσω το παλάτι. Μπαμπά, εγώ σου έλεγα. Σου έλεγα και σου έλεγα. Να πάρεις ένα τεράστιο κουτί να το βάλεις μέσα. Εσύ δεν π' άκουγες. Είμαι δυνατός. Καλά. Ωραία, πάω πάνω εγώ στο δικό μου δωμάτιο πρώτη. Κι εγώ. Καλά. Ωχ, επιτέλους, η τελευταία κούτα για το δωμάτιό μου. Ωχ, αυτή είναι τόσο βαριά. Πάω να αφήσω κάτω και να βγάλω τα πράγματα που έχει μέσα, να τελειώνουμε. Ωχ, επιτέλους το άφησα κάτω. Θα σηκωθώ λίγο τώρα, γιατί έχω λίγο καμπουριάσει εδώ πέρα. Τέλεια, τώρα να δω τι έχει αυτό το κουτί μέσα και ήταν και τόσο βαρύ. Μάλλον θα είναι κάτι εύθραυστο. Δεν θυμάμαι καν. Καλά, δεν θυμάμαι καν τι έβαλε εκεί. Ωχ, όλο αυτό, για αυτό το πράγμα. Καλά, πάω να το αφήσω κάπου και επιτέλους θα τελειώσω. Πεινάω. Ωραία, τώρα πρέπει να αφήσω αυτά τα πράγματα. Έχω πάρει 500 πράγματα από το παλιό μας σπίτι. Είναι πάρα πολλά παιχνίδια. Δεν ξέρω πώς θα βάλω όλα αυτά στο δωμάτιο μου. Δεν ξέρω αν θα χωρέσουν καν. Μπαμπά, έλα να μου φέρεις το παλάτι. Οκ, έρχομαι. Γρήγορα, έλα. Με έχει πιάσει ορθοστασία. Καλά. Ωχ, ανέβηκα επιτέλους. Ώρα να αφήσω αυτό το κάστρο. Σπούκι, τι κάνεις, θα μου το ρίξεις. Καλά, ώρα να το αφήσω. Ωραία. Και τώρα ήρθε η ώρα να κατέβω κάτω. Έχω κι άλλες δουλειές. Καλά, Σπούκι, με νευρίασες. Σταμάτα με τη γλώσσα, φεύγω, γεια. Ωραία. Λοιπόν, με έχει πιάσει η μέση μου, θα αφήσω λίγο αυτό. Ωραία. Επιτέλους, η μέση μου πονάει. Τώρα πρέπει να τα τακτοποιήσω, θα μου πάρει χρόνια. Βαριέμαι, αλλά δεν πειράζει. Σπούκι, κάνα άκρη, τώρα θα βάλω τις κούκλες μου. Τώρα πρέπει να αφήσω αυτό το αρκουδάκι. Πού να το βάλω? Θα το βάλω πάνω στο παλάτι. Ναι, πάνω στο παλάτι. Ωραία, σχεδόν φτάνω, έλα. Ωραία, ξέρεις κάτι, απλά δεν φτάνω, οπότε θα πάρω καρέκλα. Ωραία, το άφησα. Τώρα βάζω το άλλο αρκουδάκι, τις κούκλες μου και το άλλο. Ωραία, άφησα και το άλλο. Ωραία, την άφησα. Έβαλα και την κούκλα μου. Ωραία, τελευταίο. Δεν φτάνω, θα ανέβω πάνω στο γραφείο. Ωραία, τέλεια. Τα τελείωσα όλα. Φιου. Αγάπη μου. Ναι. Θα πας να δεις λίγο το σπίτι, να δεις αν είναι ωραίο? Όχι τώρα, βλέπω μπάλα, είναι κρίσιμο αυτό το μάτς. Ξέρεις πόσο θέλω να το δω. Πάντα δεν μπαίνεις. Τίποτα δεν άλλαξε στη συνήθεια σου. Πάλι δεν μπαίνεις. Πάω εγώ. Μιλάς. Ωραία, εδώ πέρα είναι το τραπέζι. Το φτιάξα εγώ, αλλά χάλασε πάλι. Ναι, καλά. Κάνε λίγο ησυχία. Μα με έπληξες. Κάνε ησυχία. Με έπληξες. Εδώ πέρα είναι η κουζίνα. Μαμά, θες να δεις το δωμάτιό μου? Μα γι' αυτό ερχόμουν, παιδάκι μου. Αχ, καλά. Απρόβλεπτης. Εδώ πέρα είναι το δωμάτιό μου, μαμά, σ' αρέσει? Πολύ ωραίο. Και σου έχω πει, μη με λες παιδάκι μου. Το δωμάτιό σου, σαν της αδελφής σου μοιάζει. Εντάξει, ναι, καλά, δεν μοιάζει καν. Τι βλέπεις στο ταβάνι? Βαριέμαι γι' αυτό. Καλά. Ωραία. Εδώ πέρα είναι τα ραφτικά μου, επειδή όποιος δεν ξέρει είμαι μοδίστρα, οπότε ναι. Αυτά είναι τα ραφτικά μου και συνεχίζω. Είναι το δωμάτιό μας, εδώ πέρα έχουμε κομπιούτερς, εδώ πέρα έχουμε το δωμάτιο, φωτογραφίες, κάτι μια baby cream έχουμε εκεί πέρα και κάτι λάπας. Οκ.